με Brookhaven. Τι βλέπετε, αυτό εδώ είναι το skin μου. Σήμερα δεν ξέρω τι να κάνω. Μπήκα και κάτι φίλοι. Ναι, ας το πω έτσι, φίλοι μου, αλλά βαριέμαι τώρα να πάω εκεί, γιατί κάνω βίντεο και αυτά. Εδώ πέρα είναι αλήθεια ότι παλιά, να το πω έτσι, ας πούμε ότι ήμουν σε μαφία, να το πω έτσι. Στην Dark Fox, στην Dark Fox, ό,τι είπα, αυτά. Και πήρα την απόφαση να βγω και να συνεχίσω κανονικά. Αυτά, δηλαδή σήμερα δεν ξέρω τι θα κάνω. Ναι, αυτό είναι. Έτσι είναι όταν μπαίνεις σε ένα ξένο level, server. Το όνομά του τα λέει όλα. Όλα αυτά τα λέει το όνομά του μόνο. Ναι, νομίζω μπήκε για πρώτη φορά. Α, γεια του, ποια είναι αυτή. Ωραία όνομα. Ωραία, ρε. Ξέρω πολύ καλά ελληνικά να πούμε. Ωραίο. 360. Ωραία. Συνεχίζουμε. Μπρο. Φέρα. Καλά είδα. Οδηγάει το μικρό. Μου φτάσαμε να οδηγάμε και τα μικρά. Ακόμα φτάσαμε να οδηγάμε και τα τετράχρονα να πούμε. Τετράχρονα ρε. Έχω τα καλύτερα ελληνικά. Τετράχρονα. Ωραία. Τέλεια. Ωραία. Έχω κι άλλο skin. Πάω εδώ. Έχω και αυτό εδώ. Ταρά. Να κάτσουμε αυτό. Ωραία. Έχω κι άλλα skins, αλλά λέω να τα φορέσω μετά. Για πάμε να πάρουμε ένα σπίτι. Για πάμε στο 35 να δούμε αν το έχουν πάρει. Το πήρανε. Πάμε στο... Εδώ. Το 24 μια χαρά θα είναι. Τι να βάλω, τι σπίτι να βάλω, άρα. Θες κάτι. Θα σας πω κάτι σαν μυστικά. Τα ξέρετε ήδη κάποια, αλλά θα σας πω τι να κάνω κι εγώ. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Θα μπω εδώ σπίτι, όσο γίνεται. Εγώ μπαίνω, μισό, να φτιάξει. Ωραία. Πάμε το κλειδώνουμε να μην μπει κανείς και πάμε. Πατάμε τη σκούπα εδώ με ένα κλικ και μπαίνουμε εδώ. Εδώ μετά πατάμε αυτό εδώ για να κλείσει, για να μην μπει κανείς, άμα μπει κάποιος. Και εδώ είναι βάση. Είχε και παλιά τέτοια. Όχι σε αυτό το σπίτι, ήταν πάρα παλιά. Νομίζω το 2019-2020 κάπου εκεί νομίζω ήταν. Και είχε ένα άλλο. Ναι, εδώ πέρα. I have money man. Ωραία, συνεχίζουμε. Εδώ κάποιον θα βάλω. Ας το αφήσουμε. Προχωράμε με αυτά. Εδώ πέρα είναι ένα υπολογιστή. Ταν. Ωραία. Και πάμε πάνω τώρα. Μπορούμε να πάμε. Βασικά θα σας δείξω και ένα άλλο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε τώρα αυτό. Μισό. Από εκεί είναι. Αρχίζω και ξεχνάω. Εδώ. Αυτό εδώ. Γιατί εγώ τα βλέπω σαν κινέζικα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Κλείνουμε αυτό εδώ. Ανοίγουμε την πόρτα. Τι στον Γιάννη. Έλα. Όχι αυτή. Να μπρο, είναι από την Dark Fox, μισό. Όπλο. Τι στον... I have cat. Κοιμάται. I have cat, man. Ξύμνησε. Πάρε, έλα, δωρεάν. Τι είπε. Αν είσαι μου λέει τι κάνεις. Δεν κατάλαβα. Μισό να σου πω ότι κάνω βίντεο.
Μπρα. Μπρα. Πώς λέφετ. Λέφετ. Πώς λέφετ λέγεται. Μισό. Ταν ταν. Μπρο. Μπρο. Κωστάς Λαρ. Πες μου μία. Γιατί μου κρατάς κόντρα. Που έχω πλέξει. Γιατί. Τι λέει. Θες να σου κάνω like. End ρε. End, δηλαδή τέλος. End. Αντί να πει. Μπρο. Μιαου. Γεια. Που έχω πλέξει. Δεν ξαναμπαίνω σε τι το σερβερ. Μια άλλη. Και είναι αυτή. Τώρα προχωράμε. Συνεχίζουμε. Πού να πάω εγώ τώρα. Σκέψου. 360. Να, bro, πες χοντικό. Α, εντάξει. Ωραία, ας πάρουμε ένα μάξ. Κάτι σκεφτικά. Εδώ. Τι γλώσσα είναι αυτή. Παίζει να είναι τέτοιο ρώσικα. Pero είδα ότι έχει μπει ένα μεγάλο καράβι, γι' αυτό θα το δούμε τώρα. Ναι, να το. Chill man. Μπρο. Απλώς έκανε. Μπρο, μας. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Πού το βγάλω, ωραία. Το καράβι μισό να το βάλω 55. Ωραία. Γιατί είναι που έχει το καράσι εδώ. Δεν κατάλαβα. Θα πάρω το καράβι μου. Θα βγω έξω. Και θα πάω στο σπίτι. Μισό, πάω. Εδώ. Μπρο. Εδώ και σε φάση βλέπω κάποιον εδώ. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ωραία. Τώρα τι να κάνουμε. Ναι, έχω ακόμα τη γάτα. Μισό. Η γάτα κοιμάται πάνω στο τιμόνι. Και εγώ κάθομαι εδώ μια χαρά. Για μισό. Μην μου πεις από εδώ. Όχι, εδώ. Θα έχει κάπου στο καράβι το μικρό παιδί. One minute. Θέλω για ψάξιμο. Όχι. Α, νόμιζα ότι πέφταμε. Τέλος πάντων. Μικρό παιδί δεν έχει κάπου. Αν ήταν εδώ. Δεν ξέρω κι εγώ. Θα έκανα ρηπό. Προχωράμε. Για να δω τι λένε στο chat. Μία. Πιες γάλα. Μία. Τι βλέπω. Συνεχίζουμε. Ωραία. Τέλος πάντων, το όνομά μου στο Roblox είναι ο γνωστός κάτω παύλα Ένι. Αν θέλετε κάντε με, αν θέλετε όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μισό. Καλά, όπως είπα, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye.